Με λένε Ελένη Βανδύ, αλλά μπορείτε να με φωνάζετε Έλλη. Είμαι 29 ετών. Στεκόμουν εκεί, μέσα στο κομψό, η βουάρ νηφικό μου, το χέρι μου να καλύπτει το χέρι του νέου μου συζύγου, του Λέοντα, καθώς κρατούσαμε το ασημένιο μαχαίρι πάνω από τη γαμήλια τούρτα μας. Η αίθουσα ήταν ζωντανή, γεμάτη από τα γέλια και το θερμό χειροκρότημα των καλεσμένων μας, κι όμως ένα βαθύ, παγωμένο κενό απλωνόταν στο στήθος μου. Ούτε ένα μέλος της δικής μου οικογένειας δεν βρισκόταν ανάμεσα στα χαμογελαστά πρόσωπα των καλεσμένων μας, παρά μόνο αγαπημένοι φίλοι και τα υπέροχα νέα μου πεθερικά. Ακριβώς τη στιγμή που πιέσαμε τη λεπίδα πάνω στο απαλό λευκό γλάσο, το κινητό μου, χωμένο σε μία κρυφή τσέπη του φορέματός μου, δονήθηκε. Η οθόνη φωτίστηκε. Ήταν ένα μήνυμα από τη μητέρα μου. «Πρέπει να μιλήσουμε τώρα». Κάτω από αυτή τη μοναδική επίγουσα πρόταση, η ειδοποίηση έγραφε 62 αναπάντητες κλήσεις. Ένα ανακατεμένο αίσθημα τρόμου και νοσηρής περιέργειας στροβιλιζόταν στο στομάχι μου. Πριν μπούμε σε αυτό, θα ήθελα πολύ να μάθω από πού με παρακολουθείτε. Και παρακαλώ, κάντε ένα like αν έχετε νιώσει ποτέ το τσίμπημα της προδοσίας από το ίδιο σας το αίμα. Είναι ένας μοναδικός πόνος όταν οι άνθρωποι που υποτίθεται ότι σε αγαπούν άνευ-όρων είναι αυτοί που σου προκαλούν τις βαθύτερες πληγές, έτσι δεν είναι? Για να βγάλετε νόημα γιατί η οικογένειά μου επέλεξε να λείψει από το γάμο μου, πρέπει να σας πάω πίσω στην αρχή. Μεγάλωσα σε ένα φαινομενικά απόλυτα φυσιολογικό σπίτι, σε ένα προάστιο της Αθήνας, στην Κηφισιά, με τους γονείς μου, τον Γιώργο και τη Μαργαρίτα Βανδύ και τη μικρότερη αδερφή μου, τη Χλόη. Για οποιονδήποτε ξένο, ήμασταν η εικόνα της τέλειας ελληνικής οικογένειας, με ασορτή ρούχα στις γιορτές και ετήσιες εκδρομές στο εξοχικό μας στη Χαλκίδα. Αλλά πίσω από τις κλειστές πόρτες του άψογου σπιτιού μας, συχνά ένιωθα σαν το συναισθηματικό φάντασμα της οικογένειας. Η Χλόη, 3 χρόνια μικρότερη μου, φαινόταν να έχει γεννηθεί φορώντας ένα αόρατο στέμμα, με τα χρυσαφένια μαλλιά της φιλημένα από τον ήλιο, ένα μεταδοτικό χαμόγελο με λακάκια και μια προσωπικότητα που έλαμπε. Ήταν το παιδί ήλιος προς το οποίο όλοι έλκονταν φυσικά. Ήταν μια ταλαντούχα χορεύτρια, μια προοικισμένη τραγουδίστρια και διέθετε μια μαγνητική γοητεία που τραβούσε τους ανθρώπους αβίαστα στην τροχιά της. Ποτέ δεν ζήλεψα τα ταλέντα της ή την έμφυτη ομορφιά της. Αυτό που μου δημιουργούσε ένα κενό ήταν η κραυγαλαία, αδιαμφισβήτητη διαφορά στον τρόπο που μας συμπεριφέρονταν οι γονείς μας. «Μαμά, μπήκα στο τμήμα των ηλεκτρολόγων μηχανικών στο Πολυτεχνείο», ανακοίνωσα ένα βράδυ κατά τη διάρκεια της Δευτέρας Λυκείου, κρατώντας το γράμμα της αποδοχής τόσο σφιχτά που το χαρτί τσαλακώθηκε. Η μαμά σήκωσε το βλέμμα της από τις περίτεχνες χάντρες που έραβε σε ένα από τα κοστούμια της Χλόης για μία παράσταση. «Α, αυτό είναι υπέροχο, αγάπη μου. Απλώς άσε το γράμμα στον πάγκο της κουζίνας να το δει ο πατέρας σου όταν γυρίσει». Η προσοχή της επέστρεψε αμέσως στο λαμπερό ύφασμα. Αλλά όταν η Χλόη κέρδισε το βραβείο δεύτερης επιλαχούσας σε έναν περιφερειακό θεατρικό διαγωνισμό την ίδια ακριβώς εβδομάδα, οι γονείς μας οργάνωσαν ένα εορταστικό δείπνο στο πιο ακριβό εστιατόριο της πόλης. Παρήγγειλαν ένα μπουκάλι ακριβή σαμπάνια για τον εαυτό τους και έκαναν πρόποση στο μικρό μας αστέρι. Εγώ ανακάτευα σιωπηλά το ριζότο μου, νιώθοντας αόρατη, αναρωτώμενη τι σπουδαίο κατόρθωμα θα χρειαζόταν να πετύχω για να αξίζω ποτέ μία πρόποση. Οι γονείς μου έλειψαν από την αποφοίτησή μου από το Λύκειο. Δεν ήταν μια οποιαδήποτε αποφοίτηση, ήμουν η σημεοφόρος, είχα αποφοιτήσει με άριστα. Αλλά η Χλόη είχε μια σημαντική παράσταση χορού το ίδιο απόγευμα. «Καταλαβαίνεις, έτσι δεν είναι, Έλλη, αυτή είναι μια τεράστια ευκαιρία για την καριέρα της», εξήγησε η μητέρα μου
με έναν τόνο που δεν άφηνε περιθώρια για αντίρρηση όταν τόλμησα να εκφράσω την απογοήτευσή μου. Είπα ότι καταλάβαινα φυσικά, αλλά η κατανόηση δεν καταπράβνε τον πόνο του να κοιτάζω το πλήθος από τη σκηνή και να βλέπω 2 άδειες καρέκλες εκεί που θα έπρεπε να είναι οι γονείς μου. Μέχρι να φύγω για τις σπουδές μου, είχα αποδεχτεί με απροθυμία τη θέση μου στην ιεραρχία της οικογένειας. Σταμάτησα να τηλεφωνώ σπίτι τόσο συχνά, ξέροντας ότι κάθε συζήτηση θα κατέληγε αναπόφευκτα στον τελευταίο θρίαμβο της Χλόης. Δημιούργησα μια δική μου ζωή. Βρήκα φίλους που με έβλεπαν και με εκτιμούσαν για αυτό που ήμουν και έριξα όλη μου την ενέργεια στις σπουδές μου, αποφασισμένη να χτίσω μια επιτυχημένη καριέρα στην αρχιτεκτονική μηχανική. Για το τελευταίο έτος των σπουδών μου, όταν επρόκειτο να αποφοιτήσω με άριστα, οι γονείς μου ορκίστηκαν ότι θα ήταν εκεί. Έκλεισα 4 θέσεις στο μεγάλο αμφιθέατρο, 2 για εκείνους, 1 για τη Χλόη και 1 για την καλύτερη μου φίλη τη Μάγια. Το πρωί της τελετής έλαβα ένα μήνυμα από τη μητέρα μου. Η Χλόη πέρασε σε μια οντισιόν για μια μεγάλη διαφήμιση. Πρέπει να την πάμε στην Αθήνα αμέσως. Είμαστε τόσο περήφανοι για σένα, γλυκιά μου. Στείλε μας φωτογραφίες. Εκείνη την ημέρα, μόνο η θέση της Μάγιας ήταν γεμάτη. Η Μάγια έγινε η οικογένεια που επέλεξα για τον εαυτό μου. Είχαμε γνωριστεί κατά τη διάρκεια της εβδομάδας υποδοχής των πρωτοετών και ήμασταν αχώριστες από τότε. Σπούδαζε ψυχολογία και η διορατική ενσυναισθητική της φύση ήταν ένα καταπραϊντικό βάλσαμο για τις πληγές που η ίδια μου η οικογένεια μου προκαλούσε συνεχώς. Μετά την αποφοίτηση, βρήκαμε και οι 2 δουλειά στη Θεσσαλονίκη και γίναμε συγκάτοικοι για 3 χρόνια. Ήταν εκείνη που με κρατούσε στην αγκαλιά της όταν έκλαιγα μετά από μια ιδιαίτερα οδυνηρή επίσκεψη στις γιορτές και ήταν εκείνη που ποτέ δεν ξεχνούσε να με πάρει τηλέφωνο στα γενέθλιά μου όταν οι ίδιοι μου οι γονείς το έκαναν. Είδε τη δυσλειτουργία από πρώτο χέρι και ποτέ δεν με έκανε να νιώσω ότι υπερβάλλω. Γνώρισα τον Λέοντα Αλεξίου στο πάρτι για τα 30 γενέθλια ενός κοινού μας φίλου όταν ήμουν 27. Ήταν ψηλός, με ζεστά, έξυπνα καστανά μάτια και ένα γέλιο που φαινόταν να φωτίζει ολόκληρο το δωμάτιο. Στο 3ο μας ραντεβού βρέθηκα να του εξομολογούμε την κατάσταση της οικογένειάς μου, προετοιμασμένη για τα συνηθισμένα βλέμματα ήκτου και τις άβολες κοινοτοπίες. Ανταυτού, ο Λέων άπλωσε το χέρι του πάνω από το μικρό τραπέζι του καφέ και πήρε το δικό μου στο δικό του. «Αυτό δεν είναι φυσιολογικό, Έλλη», είπε, με φωνή σταθερή αλλά ευγενική. «Αυτό δεν είναι εντάξει. Αξίζεις πολύ περισσότερα από τους ανθρώπους που υποτίθεται ότι σε αγαπούν ανεβόρον». Κανείς ποτέ δεν είχε επικυρώσει τα συναισθήματά μου τόσο άμεσα. Για χρόνια ένα μέρος του εαυτού μου αναρωτιόταν αν το πρόβλημα ήμουν εγώ. Πολύ ευαίσθητη, πολύ απαιτητική, πολύ εγωίστρια που ήθελα ένα κομματάκι της προσοχής που έρεε τόσο ελεύθερα προς τη Χλόη. Ο Λέων με βοήθησε να δω ότι ο πόνος μου ήταν έγκυρος και οι δυναμικές στην οικογένειά μου ήταν πραγματικά τοξικές. Καθώς η σχέση μας βάθαινε, ο Λέων με ενθάρρυνε απαλά να θέσω όρια. «Δεν μπορείς να τους αλλάξεις», έλεγε συχνά, «αλλά μπορείς να αλλάξεις το πώς αφήνεις τις πράξεις τους να σε επηρεάζουν». Μου πρότεινε να μιλήσω σε έναν επαγγελματία, κάτι που τελικά έκανα. Η ψυχοθεραπεύτριά μου, η δόκτωρ Αλμπάνη, ήταν καθοριστική στο να με βοηθήσει να κατανοήσω την έννοια της συναισθηματικής παραμέλησης και πώς είχε διαμορφώσει ύπουλα την αίσθηση της αυτοεκτίμησής μου. Άρχισα να εφαρμόζω αυτό που ονόμαζε ριζική αποδοχή των ορίων της οικογένειάς μου. Σήμαινε να χαμηλώσω τις προσδοκίες μου για να ευθυγραμμιστούν με την πραγματικότητα, αντί να προσκολώμαι στη φαντασίωση ότι μπορεί μια μέρα να ξυπνήσουν και να μου δώσουν την αναγνώριση που λαχταρούσα μια ζωή. Ήταν μια οδυνηρή διαδικασία πένθους, αλλά ήταν επίσης απίστευτα απελευθερωτική.
Σταμάτησα να προσπαθώ να κερδίσω την αγάπη τους και άρχισα να επικεντρώνομαι στο να χτίσω μία ζωή που μου έφερνε γνήσια χαρά. Ο Λέων ήταν η άγκυρά μου σε όλο αυτό. Η οικογένειά του με καλωσόρισε με ανοιχτές αγκάλες από την πρώτη μας επίσκεψη στο σπίτι τους στο Βόλο. Η μητέρα του, η Δήμητρα, άρχισε να με παίρνει τηλέφωνο απλώς για να τα πούμε. Ο πατέρας του, ο Θωμάς, μου έστελνε email με άρθρα για καινοτόμα, σχέδια κτηρίων που πίστευε ότι θα μου φαίνονταν ενδιαφέροντα. Η αδερφή του, η Ολυμπία, έγινε η αδερφή που πάντα επιθυμούσα. «Είσαι μία από εμάς τώρα», μου είπε η Δήμητρα κατά τη δεύτερη επίσκεψή μου, με το χέρι της στον ώμο μου. «Και σε αυτή την οικογένεια γιορτάζουμε τις επιτυχίες όλων, μικρές και μεγάλες». Έκλαψα στο μπάνιο των ξένων εκείνο το βράδυ, συγκλονισμένη από μια απλή καλοσύνη που μου φαινόταν τόσο ξένη. Ο Λέων με βρήκε εκεί και απλώς με αγκάλιασε, χωρίς να χρειάζονται λόγια. Καταλάβαινε, με τη θεραπεία, την αταλάντευτη υποστήριξη του Λέοντα και τη δική μου αυξανόμενη αποφασιστικότητα, υποσχέθηκα στον εαυτό μου ότι θα σταματούσα να μετράω την αξία μου από την ανικανότητα της οικογένειάς μου να τη δει. Θα σφυριλατούσα τη δική μου ευτυχία και το πιο σημαντικό, θα έσπαγα τον κύκλο. Δεν είχα ιδέα πόσο σκληρά αυτή η αποφασιστικότητα επρόκειτο να δοκιμαστεί. Ο Λέων μου έκανε πρόταση γάμου στη δεύτερη επέτειό μας, στο μικρό θερινό σινεμά όπου είχαμε το πρώτο μας ραντεβού. Στα μισά της ταινίας η οθόνη σκοτίνιασε και άρχισε να παίζει ένα ειδικά φτιαγμένο τρέιλερ, ένα μοντάζ της ζωής μας μαζί με το αγαπημένο μας τραγούδι. Όταν τα φώτα της αίθουσας άναψαν, ο Λέων ήταν γονατιστός, κρατώντας ένα απλό, κομψό δαχτυλίδι. «Ελένη Βανδύ», είπε με τη φωνή του γεμάτη συγκίνηση, «είσαι η πιο λαμπρή, ανθεκτική και καλόκαρδη γυναίκα που έχω γνωρίσει ποτέ. Θα με παντρευτείς». Μέσα από ένα θολό πέπλο από δάκρυα χαράς, είπα «ναι» και ολόκληρος ο κινηματογράφος ξέσπασε σε χειροκροτήματα. Ήταν τέλειο. Εκείνο το βράδυ, καθώς γιορτάζαμε στο διαμέρισμά μας, ο γνώριμος κόμπος του άγχους άρχισε να σφίγγει στο στομάχι μου. Έπρεπε να το πω στην οικογένειά μου. «Θα χαρούν για σένα», με διαβεβαίωσε ο Λέων, αν και ένας ελαφρύς δισταγμός στη φωνή του μου έλεγε ότι δεν ήταν απόλυτα πεπισμένος. Τους τηλεφώνησα την επόμενη μέρα. Η μητέρα μου απάντησε στο τέταρτο χτύπημα. «Γεια σου μαμά, έχω κάποια νέα. Ο Λέων μου έκανε πρόταση χθες το βράδυ, αραβωνιαστήκαμε». Η παύση που ακολούθησε κράτησε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου παραπάνω. «Α, αυτό είναι καλό, συγχαρητήρια». Δεν υπήρχε ενθουσιασμός, ούτε ερωτήσεις για την πρόταση, ούτε πρόταση για να το γιορτάσουμε. «Σκεφτόμαστε για έναν φθινοπορεινό γάμο», συνέχισα, απεγνωσμένη για μια σπίθα ενθουσιασμού. «Ίσως σε περίπου 6 μήνες». «Αυτό είναι αρκετά σύντομα. Λοιπόν, πες μας τις λεπτομέρειες μόλις τις κανονίσετε». Άλλη μια παύση. Παρεμπιπτόντος η Χλόη μόλις πήρε τον πρωταγωνιστικό ρόλο σε μια μεγάλη παραγωγή του ερασιτεχνικού θεάτρου του Δήμου, στο Σικάγκο. Είμαστε τόσο περήφανοι για αυτήν. Και έτσι απλά ο αραβώνας μου επισκιάστηκε. Παρά την παγερά χλιαρή απάντηση, ο Λέων και εγώ προχωρήσαμε με τα σχέδια του γάμου μας. Επιλέξαμε ένα πανέμορφο, ιστορικό κτήμα στο πανόραμα της Θεσσαλονίκης για μια μικρή τελετή με περίπου 70 καλεσμένους. Θέλαμε κάτι οικείο και ουσιαστικό. Διαλέξαμε τα λουλούδια, πεόνιες και ευκάλυπτο. Επιλέξαμε έναν κέτερινγκ γνωστό για την απίστευτη μοντέρνα ελληνική κουζίνα του και προσλάβαμε έναν φωτογράφο του οποίου το πορτφόλιο ήταν γεμάτο από τις αυθόρμητες, χαρούμενες στιγμές που θέλαμε να θυμόμαστε για πάντα. 4 μήνες πριν από τον γάμο, στείλαμε τα προσκλητήρια συμπεριλαμβανομένων εκείνων στους γονείς μου, τη Χλόη και μερικούς άλλους συγγενείς. Οι εβδομάδες περνούσαν χωρίς καμία απάντηση από κανέναν στην οικογένειά μου.
τελικά λύγησα και τηλεφώνησα στη μητέρα μου, προσπαθώντας να κρατήσω το τρέμουλο έξω από τη φωνή μου. «Μαμά, λάβατε το προσκλητήριο, το κτήμα χρειάζεται τον τελικό αριθμό καλεσμένων». «Α, ναι, το λάβαμε. Με τον πατέρα σου λέγαμε να τηλεφωνήσουμε. Σίγουρα θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να είμαστε εκεί. Φυσικά, αλλά ξέρεις πόσο πολύ άσχολα είναι τα πράγματα». «Είναι η μέρα του γάμου μου», είπα, με τη φωνή μου τεντωμένη. «Θα ήθελα πάρα πολύ να είστε όλοι εκεί». «Φυσικά, γλυκιά μου, θα προσπαθήσουμε». Κάθε επόμενη συζήτηση ήταν ένα πιστό αντίγραφο της προηγούμενης. Υπόσχονταν να παρευρεθούν, αλλά απέφευγαν κάθε προσπάθεια να τους εμπλέξω στον προγραμματισμό. Όταν ρώτησα τον πατέρα μου αν θα έκανε τον παραδοσιακό χορό πατέρα-κόρης μαζί μου, μουρμούρισε κάτι για το ότι έπρεπε να ελέγξει το πρόγραμμά του. Σε όλο αυτό, η Μάγια ήταν ο βράχος μου. Αγκάλιασε τον ρόλο της ως κουμπάρα με μια άγρια αφοσίωση που σχεδόν αντιστάθμιζε την απάθεια της οικογένειάς μου. Μου οργάνωσε ένα όμορφο bridal shower, με βοήθησε να βρω το τέλειο νηφικό και άκουγε υπομονετικά καθώς εξέφραζα τις απογοητεύσεις μου. «Θα συνέλθουν», με διαβεβαίωνε, «και αν δεν το κάνουν, εγώ θα είμαι ακριβώς εκεί μαζί σου κάθε δευτερόλεπτο της ημέρας. Δεν είσαι μόνη, Έλλη». Η οικογένεια του Λέοντα επίσης ήταν εξαιρετική. Η μητέρα του με βοήθησε με το σχέδιο των τραπεζιών και ο πατέρας του επέμεινε να συνεισφέρει στα έξοδα. Η Ολυμπία μου οργάνωσε ένα δεύτερο bridal shower με όλους τους συγγενείς του Λέοντα, κάνοντάς με να νιώσω τόσο απόλυτα αγαπημένη. Ωστόσο, ένα αφελές παιδικό μέρος του εαυτού μου διατηρούσε την ελπίδα. Σίγουρα η μέρα του γάμου μου θα ήταν το ένα γεγονός που δεν θα έχαναν. Αυτό το ένα ορόσημο έπρεπε να είναι αρκετά σημαντικό για να αποσπάσει την πλήρη, αμέριστη προσοχή τους. Επικεντρώθηκα στους ανθρώπους που ήταν παρόντες για μένα, κρατώντας τα λόγια της Μάγιας σαν μάντρα. «Αυτή η μέρα αφορά εσένα και τον Λέοντα. Όλα τα άλλα είναι απλώς θόρυβος». Ποτέ δεν θα μπορούσα να φανταστώ την κακοφωνία της προδοσίας που επρόκειτο να ξεσπάσει. 2 εβδομάδες πριν από τον γάμο μου, σκρόλαρα αμέριμνα στο Instagram κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού μου διαλύματος, όταν ο αντίχειράς μου πάγωσε. Μια φωτογραφία έκανε την καρδιά μου να βυθιστεί στο στομάχι μου. Ήταν η Χλόη να ακτινοβολεί, με το αριστερό της χέρι υψωμένο στην κάμερα για να επιδείξει ένα τεράστιο, αστραφτερό, διαμαντένιο δαχτυλίδι. Η λεζάντα έγραφε «Μου έβαλε δαχτυλίδι». Αραβωνιάστηκα, μελλοντική κυρία Αργυρού. Κοίταζα επίμονα την οθόνη με το μυαλό μου να αρνείται να επεξεργαστεί την εικόνα. Η Χλόη είχε αραβωνιαστεί με τον Διονύση Αργυρό, έναν τύπο με τον οποίο έβγαινε για λιγότερο από 6 μήνες και κανείς δεν είχε μπει στον κόπο να μου το πει. Τα σχόλια ήταν μια πλημμύρα συγχαρητηρίων συμπεριλαμβανομένων αρκετών από τους γονείς μου. Το σχόλιο της μητέρας μου έγραφε «Τόσο απίστευτα χαρούμενη για το όμορφο κοριτσάκι μου. Ανυπομονώ να το γιορτάσουμε αυτό το Σαββατοκύριακο». Τα χέρια μου έτρεμαν καθώς καλούσα τον αριθμό της μητέρας μου. Απάντησε στο δεύτερο χτύπημα με τη φωνή της φωτεινή και χαρούμενη μέχρι που άκουσε τη δική μου. «Έλλη, είναι όλα καλά. Είμαι λίγο απασχολημένη αυτή τη στιγμή». Η Χλόη αραβωνιάστηκε. Ρώτησα με τη φωνή μου έναν πνιχτό ψίθυρο. Μια παύση. «Α, είδες την ανάρτηση». «Ναι, ο Διονύσης της έκανε πρόταση το περασμένο Σαββατοκύριακο. Ήταν απίστευτα ρομαντικό. Την πήγες στο...» «Γιατί δεν μου το είπε κανείς», τη διέκοψα. «Λοιπόν, γλυκιά μου, ήσουν τόσο απορροφημένη με τα σχέδια του δικού σου γάμου. Δεν θέλαμε να σε ενοχλήσουμε». Κάτι στον τόνο της φαινόταν ανηλικρινές. «Μαμά, τι είναι αυτό για γιορτή αυτό το Σαββατοκύριακο? Ο γάμος μου είναι σε 2 εβδομάδες». Άλλη μια μεγαλύτερη παύση. «Σωστά. Λοιπόν, η Χλόη κάνει ένα μικρό πάρτι αραβώνων το Σάββατο. Μόνο η οικογένεια και στενοί φίλοι». «Αυτό το Σάββατο...» Το πάτωμα φάνηκε να φεύγει κάτω από τα πόδια μου. «Αλλά
Αυτή είναι η μέρα του γάμου μου. Αλήθεια, Ω Θεέ μου, θα ορκιζόμουν ότι ο γάμος σου ήταν το επόμενο Σαββατοκύριακο. Η φωνή της ήταν ποτισμένη με μια ψεύτικη, γλυκερή σύγχυση. Η Χλόη έχει κλείσει αυτή την ημερομηνία για το πάρτι της εδώ και λίγο καιρό. Πώς θα μπορούσε να το έχει σχεδιάσει εβδομάδες πριν, αφού μόλις αραβωνιάστηκε το περασμένο Σαββατοκύριακο? Αντέδρασα με τη λογική να διαπερνά το σοκ μου. Λοιπόν, αυτοί ήξεραν ότι έρχονταν. Απλώς το επισημοποίησαν, τράβλησε η μητέρα μου. Τότε η φωνή της σκλήρινε σε έναν ενοχλητικά λογικό τόνο. Γλυκιά μου, θα ήταν δυνατόν εσύ και ο Λέων απλώς να το αναβάλλετε? Έχουμε ήδη δώσει προκαταβολές για το πάρτι της Χλόης και όλοι οι καλεσμένοι έχουν κανονίσει τα ταξίδια τους. Η απέτηση ήταν τόσο τερατωδώς, εκπληκτικά σκληρή, που έμεινα άφωνη να αναβάλω ολόκληρο τον γάμο μου με κλεισμένους επαγγελματίες, υπογεγραμμένα συμβόλαια, καλεσμένους που πετούσαν από άλλες πόλεις, επειδή η αδερφή μου αποφάσισε να κάνει ένα πάρτι αραβώνων την ίδια μέρα. «Όχι, μαμά, δεν μπορούμε να αναβάλουμε το γάμο μας». «Λοιπόν», αναστέναξε, σαν να ήμουν εγώ αυτή που δημιουργούσε πρόβλημα. «Υποθέτω ότι θα πρέπει να βρούμε μια λύση. Αλλά ξέρεις πόσο σημαντικό είναι αυτό για τη Χλόη?» «Κι εγώ σχεδιάζω τον γάμο μου εδώ και 6 μήνες», αντέκρουσα, με τη φωνή μου να υψώνεται παρά τις προσπάθειές μου να παραμείνω ήρεμη. «Όλοι απαντήσατε θετικά. Ο μπαμπάς υποτίθεται ότι θα με παραδώσει νύφη. Θα προσπαθήσουμε να έρθουμε σε ένα μέρος της τελετής σου», πρόσφερε, σαν να ήταν ένας μεγάλος συμβιβασμός. «Ίσως μπορούμε να μοιράσουμε τον χρόνο μας». Έκλεισα το τηλέφωνο, πολύ σοκαρισμένη και πληγωμένη για να μιλήσω άλλο. Αμέσως τηλεφώνησα στη Μάγια, η οποία ήταν δικαιολογημένα έξαλλη εκ μέρους μου. «Αυτό είναι πιστοποιημένα παράλογο», μούγκρισε. «Δεν μπορούν να περιμένουν από σένα να αναβάλεις για ένα πάρτι αραβώνων. Τι θέλεις να κάνεις?» «Δεν ξέρω», ψιθύρισα, προσπαθώντας να συγκρατήσω τα δάκρυα στο γραφείο μου. «Δεν θα κάνεις τίποτα», είπε σταθερά. «Θα κάνεις τον όμορφο γάμο σου ακριβώς όπως τον σχεδίασες. Αν επιλέξουν το πάρτι της Χλόης αντί για τον γάμο σου, αυτό είναι μια αντανάκλαση του ποιοι είναι αυτοί, όχι ποια είσαι εσύ. Κι εγώ θα είμαι ακριβώς εκεί μαζί σου, στο υπόσχομαι». Ο Λέων ήταν εξίσου υποστηρικτικός, αν και είδα μία λάμψη καθαρής οργής στα μάτια του πριν την καλύψει για χάρη μου. «Κάνουν μια επιλογή, Έλλη», είπε απαλά εκείνο το βράδυ. «Και είναι μια φρικτή επιλογή. Ο γάμος μας θα είναι καταπληκτικός, γιατί θα περιτριγυριζόμαστε από ανθρώπους που μας αγαπούν πραγματικά». «Αλλά τι θα γίνει αν δεν έρθει κανένας τους?» ρώτησα, με τον φόβο να είναι ένα βάρος μολύβδου στα σωθικά μου. «Τότε πάλι θα παντρευτούμε», είπε, τραβώντας με στην αγκαλιά του. «Και πάλι θα έχουμε την καλύτερη μέρα της ζωής μας, γιατί θα έχουμε ο ένας τον άλλον». Έστειλα μήνυμα απευθείας στη Χλόη. «Συγχαρητήρια για τον αραβώνα σου. Μακάρι να μου το είχες πει προσωπικά. Υπάρχει περίπτωση να μεταφέρεις το πάρτι σου. Θα ήθελα πολύ να είσαι στον γάμο μου». Η απάντησή της ήρθε ώρες αργότερα. «Ευχ. Συγγνώμη, όλα είναι ήδη κανονισμένα για το πάρτι. Ίσως μπορείς να περάσεις για λίγο μετά τη δεξίωσή σου. Θα είναι επικό». Η ανέμελη σκληρότητα του μηνύματος ήταν το τελειωτικό χτύπημα. Δεν απάντησα. Τις επόμενες μέρες, η μητέρα μου έστειλε μερικά μηνύματα που καθιστούσαν οδυνηρά σαφές που βρίσκονταν οι προτεραιότητές τους. Το τελευταίο έγραφε: «Θα προσπαθήσουμε να περάσουμε από την τελετή σου, αν καταφέρουμε να ξεφύγουμε από την προετοιμασία του πάρτι. Ελπίζω να καταλαβαίνεις. Η οικογένεια προέχει. Η ηρωνία ήταν ένα πικρό χάπι. Στον δικό τους κόσμο, η Χλόη ήταν οικογένεια. Εγώ ήμουν απλώς μια άβολη σύγκρουση προγράμματος. Την παραμονή του γάμου μου στην πρόβα, το πανέμορφο ιστορικό κτήμα έμοιαζε με σκηνικό τραγωδίας. Ο απογευματινός ήλιος έμπαινε από τα τοξωτά παράθυρα.
αλλά το μόνο που έβλεπα ήταν ο άδειος χώρος όπου θα έπρεπε να είναι η οικογένειά μου. Η οικογένεια του Λέοντα έφτασε, όλο χαμόγελα και αγκαλιές. Στις 5:30, χωρίς νέα από τους γονείς μου ή τη Χλόη, ξεκινήσαμε χωρίς αυτούς. Καθώς τελειώναμε, το κινητό μου δονήθηκε. Ένα μήνυμα από τη μητέρα μου. Απασχολημένη με την προετοιμασία για το πάρτι της Χλόης αύριο. Καλή επιτυχία με την πρόβα. Σ' αγαπώ. Έσπρωξα το κινητό μακριά, αλλά ο Λέων είδε το πρόσωπό μου. «Δεν έρχονται, έτσι?» ρώτησε ήσυχα. «Όχι», είπα, με τη φωνή μου εκπληκτικά σταθερή. «Είναι απασχολημένοι». Το δείπνο της πρόβας ήταν μια υπέροχη εκδήλωση που οργάνωσαν οι γονείς του Λέοντα, αλλά τα άδεια καρτελάκια με τα ονόματα της οικογένειάς μου έμοιαζαν με μικροσκοπικές ταφόπλακες. Κατάφερα να περάσω τα ορεκτικά πριν ζητήσω συγγνώμη για να πάω στην τουαλέτα, όπου έριξα κρύο νερό στο πρόσωπό μου και προσευχήθηκα να μην κλάψω. Όταν επέστρεψα, η μητέρα του Λέοντα είχε διακριτικά αφαιρέσει τα καρτελάκια και είχε αναδιατάξει τις θέσεις. Μου έκλεισε το μάτι συνωμοτικά και ένιωσα ένα κύμα ευγνωμοσύνης τόσο έντονο που σχεδόν λύγησαν τα γόνατά μου. «Αύριο θα είναι τέλεια», ψιθύρισε η Μάγια, καθώς φεύγαμε, δίνοντάς μου μια δυνατή αγκαλιά. «Θα είμαι στο ξενοδοχείο σου στις 9 το πρωί. Μου, ακριβώς με καφέ. Θα σε κάνουμε την πιο όμορφη νύφη που έχει δει ποτέ η Θεσσαλονίκη». Πίσω στο δωμάτιο του ξενοδοχείου μου, μόνη, δοκίμασα να τηλεφωνήσω στον πατέρα μου για τελευταία φορά. «Μπαμπά», είπα όταν απάντησε, ακούγοντας αφηρημένος. «Απλώς πρέπει να ξέρω αν σκοπεύεις ακόμα να με παραδώσεις νύφη αύριο». Ακολούθησε μια μακρά, βαριά παύση. «Έλλη, λυπάμαι. Η μητέρα σου με χρειάζεται εδώ για να βοηθήσω με το πάρτι της Χλόης. Υπάρχουν τόσα πολλά να γίνουν. Πιο σημαντικά από τον γάμο της κόρης σου», ψιθύρισα, με τις λέξεις να ξεφεύγουν πριν προλάβω να τις σταματήσω. «Αυτό δεν είναι δίκαιο», είπε απότομα. «Δεν συνειδητοποιήσαμε ότι οι ημερομηνίες θα συνέπιπταν». «Δεν υπάρχει σύμπτωση, μπαμπά», είπα με τη φωνή μου παγωμένη. «Κάνατε μια επιλογή». «Λυπάμαι που το νιώθεις έτσι», απάντησε και η γραμμή έκλεισε. Κάθισα στην άκρη του κρεβατιού, νιώθοντας κενή. Και τότε ένα μήνυμα από τη Μάγια. «Γεία, απλώς τσεκάρω. Πώς νιώθεις, μελλοντική νυφούλα?» Κατάφερα να πληκτρολογήσω πίσω. «Είμαι καλά. Τα λέμε το πρωί». Η απάντησή της ήρθε μία στιγμή αργότερα. «Σχετικά με αυτό, λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά προέκυψε κάτι επίγον. Μια οικογενειακή έκτακτη ανάγκη. Μπορεί να αργήσω λίγο, αλλά σίγουρα θα είμαι εκεί πριν την τελετή. Μην ανησυχείς». Ένα τρεμόπαιγμα ανησυχίας με διαπέρασε. Η Μάγια δεν ήταν ποτέ ασαφής. «Είναι όλα καλά», έστειλα πίσω. «Όλα καλά. Απλώς πρέπει να το χειριστώ. Κοιμήσου λίγο. Μεγάλη μέρα». Κάτι δεν πήγαινε καλά. Άνοιξα αμέριμνα το Instagram για να αποσπάσω την προσοχή μου και είδα μια νέα ανάρτηση από τη Χλόη. Ήτανε μια selfie της με ένα αστραφτερό φόρεμα για πάρτι. Η Λεζάντα έγραφε «Τελική πρόβα για τη μεγάλη γιορτή του αύριο. Ανυπομονώ να διασκεδάσω με όλους όσους έχουν σημασία». Η ετικέτα τοποθεσίας ήταν μια πολυτελής μπουτίκ με το όνομα Bellamy's. Το ίδιο μαγαζί που η Μάγια είχε αναφέρει ότι έπρεπε να κάνει μια δουλειά νωρίτερα μέσα στην εβδομάδα. Με ένα αίσθημα αυξανόμενου τρόμου, πάτησα τη φωτογραφία για να δω ποιος είχε κάνει like. Και να το όνομα χρήστη της Μάγιας. Και χειρότερα, ένα σχόλιο από αυτήν, δημοσιευμένο πριν από 30 λεπτά. «Είσαι κούκλα. Ανυπομονώ για αύριο». Η προδοσία με χτύπησε με τη δύναμη ενός σωματικού χτυπήματος. Η καλύτερη μου φίλη, η κουμπάρα μου. Το ένα άτομο που ορκιζόταν ότι δεν θα με άφηνε μόνη. Την κάλεσα. Πήγε κατευθείαν στον τηλεφωνητή. Της έστειλα μήνυμα. Είδα την ανάρτηση της Χλόης και το σχόλιο σου. «Πηγαίνει στο πάρτι της αντί για το γάμο μου». Οι 3 μικρές τελείες εμφανίστηκαν, εξαφανίστηκαν και εμφανίστηκαν ξανά. Τελικά ένα μήνυμα. «Λυπάμαι τόσο πολύ, Έλλη.
Η Χλόη με προσέγγισε και είπε πόσο πολύ θα σήμαινε για αυτήν αν ερχόμουν. Νόμιζα ότι θα μπορούσα να κάνω και τα δύο. Έπρεπε να σου το είχα πει. Νιώθω απέσια. Έκλεισα το κινητό μου, ανίκανη να αναπνεύσω. Κουλουριάστηκα στο κρεβάτι και άφησα τους λυγμούς να έρθουν, άσχημους κοφτούς ήχους που ξεριζώνονταν από τον λαιμό μου. Όλοι όσοι υποτίθεται ότι με αγαπούσαν την είχαν επιλέξει. Πάλι, ακόμα και την ημέρα του γάμου μου. Πρέπει να με πήρε ο ύπνος κλαίγοντας. Το επόμενο πράγμα που ήξερα ήταν το κινητό μου να χτυπά επίμονα και το φως του ήλιου να μπαίνει από τις κουρτίνες. Απάντησα νησταγμένα. «Έλλη, η Κλέρι είμαι. Είμαι στο λόμπι με καφέδες και κουλούρια Θεσσαλονίκης. Μπορώ να ανέβω. Κλέρι Ματθαίου». Η συγκάτοικός μου από το 3ο έτος του πανεπιστημίου. Είχαμε κρατήσει επαφή, αλλά δεν περίμενα να πετάξει για τον γάμο. Ναι», είπα με βραχνή φωνή. «Δωμάτιο 312». Όταν άνοιξα την πόρτα, το χαρούμενο χαμόγελο της Κλέρης πάγωσε καθώς είδε το κατεστραμμένο από τα δάκρυα πρόσωπό μου. «Όπα, Έλλη, είσαι καλά?» Η απλή ερώτηση διέλυσε την εύθραυστη ψυχραιμία μου. Ξέσπασα σε κλάματα και ανάμεσα στους λυγμούς της τα είπα όλα, την οικογένειά μου, το πάρτι της Χλόης, την προδοσία της Μάγιας. Όταν τελείωσα, με κοίταξε κατευθείαν στα μάτια. «Εντάξει, πρώτον, η οικογένειά σου και η πρώην καλύτερη σου φίλη είναι σκουπίδια. Δεύτερον, εγώ είμαι εδώ και δεν πάω πουθενά. Αν με δέχεσαι, θα ήταν τιμή μου να γίνω η κουμπάρα σου σήμερα». «Θα το έκανες αυτό?» ρώτησα έκπληκτη. «Απολύτως», είπε τραβώντας με σε μία αγκαλιά. «Τώρα πιες αυτόν τον καφέ. Θα σε παντρέψουμε με τον έρωτα της ζωής σου». Το πρωί πέρασε σε έναν ανεμοστρόβιλο αποφασιστικής δραστηριότητας. Η Κλέρι ήταν μια εκπληκτική κουμπάρα, προβλέποντας κάθε μου ανάγκη και διατηρώντας το ηθικό μου υψηλό με αστείες ιστορίες από τα φοιτητικά μας χρόνια. Όταν τελικά μπήκα στον ηφικό μου σε γραμμή Α, σχεδόν ένιωσα σαν ύφη. Σχεδόν. Το αίσθημα του κενού επέστρεψε όταν συνειδητοποίησα ότι δεν υπήρχε πατέρας που να περιμένει να με δει. Εκείνη τη στιγμή ακούστηκε ένα απαλό χτύπημα στην πόρτα. Ήταν ο πατέρας του Λέοντα, ο Θωμάς, κομψότατος με το σμόκιν του. «Ελπίζω να μην ενοχλώ», είπε, με τα καλά του μάτια να συναντούν τα δικά μου. «Ο Λέων ανέφερε ότι ο πατέρας σου, λοιπόν, ότι μπορεί να μην είναι εδώ. Θα ήταν τιμή μου να σε παραδώσω, νύφη, αν το ήθελες». Φρέσκα δάκρυα γέμισαν τα μάτια μου. «Θα ήταν τιμή μου, Θωμά. Σε ευχαριστώ». Χαμογέλασε με τα δικά του μάτια να γυαλίζουν. «Η τιμή είναι όλη δική μου, Ελένη. Είσαι ήδη κόρη μας. Σήμερα απλώς το επισημοποιούμε». Καθώς φτάσαμε στο κτήμα, το κινητό μου παρέμενε σιωπηλό. Το έδωσα στην Κλέρι. «Κράτα το αυτό για μένα. Δεν θέλω περισπασμούς». «Έτοιμη?» ρώτησε ο Θωμάς, προσφέροντάς μου το μπράτσο του καθώς άρχισε η μουσική. Έγνεψα, με έναν κόμπο στον λαιμό μου. Περπάτησα στον διάδρομο, με το βλέμμα μου καρφωμένο σε ένα πρόσωπο, τον Λέοντα. Η έκφραση στο πρόσωπό του όταν με είδε, ένα εκπληκτικό μείγμα δέους αγάπης και απόλυτης λατρείας, έκανε ολόκληρο τον κόσμο να λιώσει. Αντιλαμβανόμουν αμυδρά την άδεια μπροστινή σειρά, αλλά καθώς ο Θωμάς έβαλε το χέρι μου στο χέρι του Λέοντα, ο πόνος υποχώρησε. Αντικαταστάθηκε από τη ζεστασιά της αγάπης του Λέοντα. «Είσαι απίστευτη», ψιθύρισε. «Είχαμε γράψει τους δικούς μας όρκους». «Έλλη», άρχισε ο Λέων με τη φωνή του σταθερή, «υπόσχομαι να είμαι ο σύντροφός σου και ο πρωταθλητής σου. Υπόσχομαι να γιορτάζω τη λάμψη σου και να δημιουργήσω ένα σπίτι όπου θα ξέρεις πάντα ότι η αξία σου είναι αδιαπραγμάτευτη. Είσαι το πιο δυνατό άτομο που ξέρω. Σήμερα δεν κερδίζω απλώς μία σύζυγο. Δημιουργώ μία οικογένεια μαζί σου, όπου η αγάπη δεν είναι ποτέ υπό όρους και η υποστήριξη δεν παρακρατείται ποτέ. Σ' αγαπώ ολόκληρη, ακριβώς όπως είσαι». Η δεξίωση ήταν πανέμορφη, η αίθουσα γεμάτη με την αγάπη των φίλων μας
και της υπέροχης οικογένειας του Λέοντα. Είχαμε τον πρώτο μας χορό και μετά ο Θωμάς προχώρησε για να πάρει το χέρι μου για τον χορό πατέρα-κόρης. «Είσαι οικογένεια τώρα», ψιθύρισε καθώς χορεύαμε απαλά στη μουσική. «Αυτό κάνει η οικογένεια». Η νύχτα προχώρησε με προπόσεις και γέλια. Πραγματικά το απολάμβανα. Ένα μικρό θαύμα. Τελικά ήρθε η ώρα να κόψουμε την τούρτα. Καθώς ο Λέων και εγώ στεκόμασταν μαζί, με το μαχαίρι στο χέρι, χαμογελώντας για τον φωτογράφο, το κινητό μου δονήθηκε στην κρυφή τσέπη του φορέματός μου. Το είχα πάρει πίσω από την Κλέρι νωρίτερα. Κοίταξα διακριτικά την οθόνη. Ένα μήνυμα από τη μητέρα μου. «Πρέπει να μιλήσουμε. Τώρα». Και από κάτω η ειδοποίηση. 42 αναπάντητες κλήσεις από τη μητέρα μου, τον πατέρα μου, ακόμα και τη Χλόη. Όλες μέσα στην τελευταία ώρα. Το στομάχι μου βυθίστηκε. «Όλα καλά?» ρώτησε ο Λέων, βλέποντας το πρόσωπό μου. Του έδειξα το κινητό. «Ό,τι κι αν είναι, μπορεί να περιμένει», είπε σταθερά. Αλλά δεν μπορούσα να αποτινάξω ένα αίσθημα βαθιάς ανησυχίας. «Θα λείψω μόνο 1 λεπτό», υποσχέθηκα, βγαίνοντας στον ήσυχο κήπο του κτήματος. Κάλεσα τον αριθμό της μητέρας μου. Απάντησε στο πρώτο χτύπημα, με τη φωνή της φρενιασμένη και πνιγμένη στα δάκρυα. «Έλλη!» «Ω, δόξα τω Θεώ! Προσπαθούμε να σε βρούμε εδώ και ώρες!» «Παντρευόμουνα, μαμά», είπα με τις λέξεις κοφτές. «Τι είναι τόσο επίγον?» Αυτό που είπε στη συνέχεια διέλυσε ολόκληρη την κατανόησή μου για την ημέρα, για την οικογένειά μου, για ολόκληρη τη ζωή μου. «Είναι η Χλόη», λύγησε η μητέρα μου. «Ο Διονύσης διέλυσε τον Αραβώνα, στη μέση του πάρτι. Είπε ότι δεν μπορούσε να την παντρευτεί αφού του είπε τι σου έκανε». Βυθίστηκα σε ένα πέτρινο παγκάκι. «Τι εννοείς, τι έκανε?» «Μας είπε ψέματα, Έλλη», ράγισε η φωνή της μητέρας μου. «Για τα πάντα. Σκόπιμα προγραμμάτισε το πάρτι της την ημέρα του γάμου σου. Μας είπε ότι εσύ είχες αλλάξει την ημερομηνία του γάμου σου την τελευταία στιγμή και δεν μπήκες στον κόπο να μας το πεις γιατί δεν μας ήθελες εκεί». Ο κόσμος γύρισε. «Τι? Μας έδειξε ψεύτικα μηνύματα από σένα», έκλαιγε η μητέρα μου. «Μηνύματα που έλεγαν ότι δεν ήθελες καμία σχέση μαζί μας, ότι έκανες μία ιδιωτική τελετή μόνο με την οικογένεια του Λέοντα, γιατί ήταν η πραγματική σου οικογένεια τώρα. Είπε ότι μας ζήτησε συγκεκριμένα να μην έρθουμε». Το χέρι μου έτρεμε. «Μαμά, δεν έστειλα ποτέ κάτι τέτοιο. Σας παρακαλούσα όλους να έρθετε εδώ και εβδομάδες». «Το ξέρω τώρα», ψιθύρισε. Ο Διονύσης την αντιμετώπισε αφού έκανε κάποιο αυτάρεσκο σχόλιο για το ότι επιτέλους ήταν το κέντρο της προσοχής. Όταν την πίεσε, λύγησε και ομολόγησε τα πάντα. Πλαστογράφησε τα μηνύματα, διέγραψε τα πραγματικά σου μηνύματα από τα κινητά μας, ακόμα και έκρυψε το φυσικό προσκλητήριο. Αλλά η μεγαλύτερη ερώτηση παρέμενε. «Και η μάγια?» «Είπε ψέματα και στη μάγια», παρενέβη η φωνή του πατέρα μου, ομή από ντροπή. Συνειδητοποίησα ότι ήμουν σε ανοιχτή ακρόαση. Έδειξε στη μάγια ψεύτικα μηνύματα από σένα, λέγοντας ότι την είχες ζητήσει να γίνει κουμπάρα μόνο από υποχρέωση και είχες βρει κάποια άλλη που σου άρεσε περισσότερο. Την έπεισε ότι θα ήταν λιγότερο ταπεινωτικό να έρθει στο πάρτι Αραβώνων. Όλα τα κομμάτια ενώθηκαν, ένα φρικιαστικό μοσαϊκό υπολογισμένης σκληρότητας. «Πού είναι η Χλόη τώρα?» ρώτησα με τη φωνή μου μουδιασμένη. «Έφυγε τρέχοντας αφού την άφησε ο Διονύσης. Δεν ξέρουμε πού πήγε», έκλαιγε η μητέρα μου. «Έλλη, λυπούμαστε τόσο πολύ. Σε απογοητεύσαμε. Δεν περιμένω συγχώρεση, αλλά έπρεπε να μάθεις την αλήθεια». «Πρέπει να το επεξεργαστώ αυτό», είπα με το μυαλό μου να στροβιλίζεται. «Είμαι στη μέση της γαμήλιας δεξίωσής μου». «Φυσικά», είπε γρήγορα ο πατέρας μου. Θα μπορούσαμε να σε δούμε. Απόψε ή αύριο».
«Θα σας στείλω τη διεύθυνση του ξενοδοχείου μας», είπα τελικά. «Συναντήστε μας στο λόμπι στις 11». Τα είπα όλα στον Λέοντα. Η έκφρασή του σκλήρινε από το σοκ σε μια ψυχρή ήσυχη οργή. «Αυτό δεν είναι απλό ζήλια, Έλλη», είπε. «Αυτό είναι τερατώδες». Συμφωνήσαμε ότι έπρεπε να τους αντιμετωπίσω. Στις 11:15 οι γονείς μου έφτασαν στο ξενοδοχείο, μοιάζοντας κατεστραμμένοι. Βρήκαμε μια μικρή, άδεια αίθουσα συσκέψεων. «Γιατί ήταν τόσο εύκολο για εσάς να πιστέψετε ότι θα σας απέκλεια?» ρώτησα με την ερώτηση να ξεριζώνεται από την καρδιά μου. Ο πατέρας μου κοίταξε το πάτωμα. «Η αλήθεια είναι ότι ξέραμε ότι δεν ήμασταν καλοί γονείς για σένα, Έλλη. Ευνοούσαμε τη Χλόη, χάναμε τα ορόσημά σου. Όταν μας είπε ότι δεν μας ήθελες στον γάμο σου, ένα μέρος μας το πίστεψε γιατί νιώθαμε ότι το αξίζαμε. Ήμασταν δειλοί», παραδέχτηκε η μητέρα μου. «Ήταν ευκολότερο να πιστέψουμε το ψέμα της παρά να αντιμετωπίσουμε το πόσο άσχημα σε είχαμε απογοητεύσει». Η συζήτηση ήταν αγωνιώδης, αλλά απαραίτητη. Δεν υπήρξε καμία μαγική αγκαλιά που να έσβησε 2 δεκαετίες πόνου, αλλά ήταν μία αρχή, μία πόρτα είχε μισανοίξει. Πέρασαν 6 μήνες. Ο μήνας του μέλιτος στη Σαντορίνη ήταν ένα θεραπευτικό βάλσαμο. Όταν επιστρέψαμε, άρχισε η πραγματική δουλειά. Οι γονείς μου έκαναν ψυχοθεραπεία. Συμφώνησα σε οικογενειακές συνεδρίες. Ήταν δύσκολο, αλλά επιτέλους μιλούσαμε. Η Χλόη είχε επανεμφανιστεί λίγες μέρες μετά τον γάμο. Έκανε και εκείνη ψυχοθεραπεία. Χρειάστηκαν 2 μήνες για να μπορέσω να την αντιμετωπίσω. Συναντηθήκαμε σε ένα καφέ. Έμοιαζε μικρότερη, απογυμνωμένη από τη συνηθισμένη της λάμψη. Ήταν ζήλια, ψιθύρισε, όχι ως δικαιολογία, αλλά ως διάγνωση. Η μαμά και ο μπαμπάς πάντα με επενούσαν, αλλά πάντα με σύγκριναν με σένα. «Γιατί δεν μπορείς να είσαι πιο συγκεντρωμένη όπως η Έλλη? Εσύ ήσουν αυθεντική, έχτισες μια πραγματική ζωή. Εγώ απλώς έπαιζα έναν ρόλο. Όταν αραβωνιάστηκες, είδα πόσο ευτυχισμένοι ήσουν και ήθελα να το συντρίψω. Ήταν άσχημο και λυπάμαι τόσο πολύ». Ο δρόμος προς τη συμφιλίωση με τη μάγια ήταν ακόμα πιο δύσκολος. Η προδοσία της φαινόταν πιο προσωπική. Ξεκινήσαμε με καφέ, χτίζοντας σιγά σιγά την εμπιστοσύνη που η Χλόη είχε συντρίψει. Δεν ήταν το ίδιο, αλλά ήταν κάτι. Η Κλαίρη, η σωτήρας της ημέρας του γάμου μου, έγινε μία από τις πιο στενές μου φίλες. Στην πρώτη μας επέτειο, ο Λέων και εγώ κάναμε ένα μικρό δείπνο. Ήρθαν οι γονείς μου, ήρθε και η Χλόη, ήσυχη και σκεπτική. Κατά τη διάρκεια του δείπνου, ο Λέων χτύπησε το ποτήρι του. Με κοίταξε με τα μάτια του να λάμπουν. «Η Έλλη και εγώ έχουμε κάποια νέα», ανακοίνωσε, παίρνοντας το χέρι μου. «Περιμένουμε παιδί. Το μωρό αναμένεται τον Ιούνιο». Το δωμάτιο ξέσπασε σε γνήσια χαρά. Η μητέρα μου έκλαιγε από χαρά. Ο πατέρας μου ακτινοβολούσε. Και η Χλόη μου έδωσε μια απαλή αγκαλιά ψιθυρίζοντας «Θα γίνεις καταπληκτική μαμά». Αργότερα εκείνο το βράδυ, καθώς ο Λέων και εγώ συμμαζεύαμε, με ρώτησε «Είσαι ευτυχισμένη με το πώς είναι τα πράγματα τώρα?» Σκέφτηκα για μια στιγμή. «Είμαι εν ειρήνη με αυτό», είπα. «Δεν είναι ένα παραμυθένιο τέλος, αλλά είναι αληθινό. Χτίζουμε κάτι πιο υγιές». Έβαλα ένα χέρι στην κοιλιά μου. «Και το παιδί μας θα μεγαλώσει, ξέροντας, χωρίς καμία αμφιβολία, ότι είναι αγαπητό». Σπάσαμε τον κύκλο. Το ταξίδι ήταν βασανιστικό, αλλά από αυτή την καρδιοχτύπη προέκυψε μία δύναμη που δεν ήξερα ποτέ ότι διέθετα. Μερικές φορές ένα θεμέλιο πρέπει να καταρρεύσει εντελώς για να μπορέσεις να το ξαναχτίσεις, πιο δυνατό από ποτέ. Έχετε χρειαστεί ποτέ να ξαναχτίσετε την εμπιστοσύνη με κάποιον που σας πλήγωσε βαθιά? Πώς καταφέρατε να βρείτε την ισορροπία μεταξύ συγχώρεσης και αυτοπροστασίας? Θα ήθελα πολύ να διαβάσω για τις εμπειρίες σας στα σχόλια παρακάτω. Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, παρακαλώ κάντε like και εγγραφείτε για περισσότερα. Σας ευχαριστώ που ακούσατε. Να θυμάστε, η θεραπεία δεν σημαίνει ότι οι ουλές εξαφανίζονται.
σημαίνει να μάθεις να τις βλέπεις ως μαρτυρία του γεγονότος ότι επιβίωσες και βγήκες πιο δυνατός από την άλλη πλευρά. Τέλος της ιστορίας.